Σμύρνη 1922. Φανταστείτε μια πόλη να καίγεται, χιλιάδες αθώοι άνθρωποι να σφαγιάζονται και να είναι παγιδευμένοι στην παραλία και έναν άγνωστο Αμερικανό πάστορα να διαπραγματεύεται με τον Μουσταφά Κεμάλ για να σώσει εκατοντάδες χιλιάδες ζωές. Αυτή είναι η αληθινή, σχετικά άγνωστη ιστορία του Asa Jennings, του ανθρώπου που άλλαξε τη μοίρα εκατοντάδων χιλιάδων ανθρώπων. Μείνετε μαζί μας για να μάθετε πώς σώθηκαν οι Έλληνες της Σμύρνης. Μετά την αναχώρηση των ελληνικών αρχών από τη Σμύρνη, καθώς και των ελληνικών πολεμικών πλοίων και την κατάληψη της πόλης από τους Τούρκους, ακολούθησε η προγραμματισμένη σφαγή του χριστιανικού πληθυσμού Ελλήνων και Αρμενίων. Αποτελεί ως σήμερα άγνωστο πώς αποφεύχθηκε η ολοκληρωμένη σφαγή του άμαχου πληθυσμού και πώς τελικά επετράπη από τον Μουσταφά Κεμάλ η άφιξη πλοίων για να παραλάβουν τους πρόσφυγες από την προκυμαία της Σμύρνης. Στις 26 Αυγούστου, 7 Σεπτεμβρίου με το νέο ημερολόγιο, η μοίρα του στόλου, αποτελούμενη από τα θωρηκτά Λίμνος και Κιλκής, το καταδρομικό Έλλη, τα αντιτορπιλικά Ασπής και Σφενδόνη και το εύδρομο Νάξος, υπό τη διοίκηση του υποναβάρχου Καλαμίδα, εξέπλευσε από τη Σμύρνη και τη νύχτα αγκυροβόλησε έξω από την ακτή των Βουρλών στην Ερυθρέα, εντός του κόλπου της Σμύρνης. Τη νύχτα ο ναύαρχος Καλαμίδας διέταξε το θωρηκτό Κιλκής με κυβερνήτη τον πλοίαρχο Θεοφανίδη, ο οποίος είχε υπό τη διοίκησή του το καταδρομικό Έλλη και τα αντιτορπιλικά Ασπής και Βέλος να υποστηρίξει την αποχώρηση του στρατού από τη Σμύρνη προς Θεσμέ. Η επιχείρηση αυτή άρχισε στις 27 Αυγούστου και τελείωσε στις 3 Σεπτεμβρίου. Τα υπόλοιπα πλοία του ελληνικού στόλου επιτέλεσαν αυτή την αποστολή και σε άλλες περιοχές της Ιωνίας. Η εμπροστοφυλακή του τουρκικού στρατού μπήκε στη Σμύρνη στις 28 Αυγούστου, 9 Σεπτεμβρίου με το νέο ημερολόγιο. Οι σφαγές και η μεγάλη πυρκάγια είναι γνωστά. Η μικρή άγνωστη όμως ιστορία έχει ως ακολούθως. Ο Asa Jennings ήταν ένας Αμερικανός, πρώην μεθοδιστής πάστορας από τη Νέα Υόρκη, μέλος της Χριστιανικής Ένωσης Νέων, ο οποίος βρέθηκε στη Σμύρνη λίγες μέρες πριν καταρρεύσει το μέτωπο. Ο Jennings, σε ηλικία 28 ετών, προσβλήθηκε από φυματίωση σπονδυλικής στήλης με αποτέλεσμα να αποκτήσει μια τεράστια καμπούρα και να του περιορίσει το ύψος στο 1,60. Άρχισε τη διεθνή καριέρα του το 1918 στη Γαλλία και μετά στην Τσεχοσλοβακία. Τον Αύγουστο λοιπόν του 1922 στη Σμύρνη ανέλαβε την τοπική Χριστιανική Ένωση, αφού ο διευθυντής της είχε πάει διακοπές. Όταν μπήκαν οι Τούρκοι λοιπόν στη Σμύρνη, παρόλο που όλοι οι Αμερικανοί και Άγγλοι πολίτες εγκατέλειψαν τη Σμύρνη, ο Τζένινγκς αποφάσισε να παραμείνει για να δει τι μπορούσε να κάνει σε αυτές τις απελπιστικές καταστάσεις. Προηγουμένως, όπως είπαμε, όταν ο ελληνικός στρατός εγκατέλειψε τη Σμύρνη, μέρες πριν, είχε οργανώσει την Επιτροπή Σωτηρίας, παρέχοντας ανθρωπιστική βοήθεια και οργανώνοντας ένα σταθμό πρώτων βοηθειών για τις έγκυες γυναίκες σε ένα εγκαταλελειμμένο σπίτι ενός πλούσιου Έλληνα στην προκυμαία. Ακόμα και ο Αμερικανός πρόξενος George Horton, παντρεμένος με Ελληνίδα, είχε φύγει νωρίς. Χωρίς διπλωματική αποστολή, ο Τζένινγκς δεν είχε να υπακούει πουθενά. Βλέποντας τι συνέβαινε στην πόλη, πήρε το αυτοκίνητο της Ένωσης και επισκέφθηκε τον ίδιο τον Μουσταφά Κεμάλ. Αργότερα ο ίδιος είπε ότι αισθάνθηκε το χέρι του Θεού στον ώμο του, ενώ έγραψε στο ημερολόγιο του
Μου φαινόταν ότι τα τρομερά, αγωνιώδη, απελπισμένα ουρλιαχτά που εκλιπαρούσαν για βοήθεια δεν θα έπαβαν να με κυνηγάνε σε όλη μου τη ζωή. Ο Μουσταφά Κεμάλ του έθεσε τους όρους του. Έδωσε στον Τζένινγκς 7 ημέρες προθεσμία για να απομακρύνει 250.000 πρόσφυγες από τη Σμύρνη. Αυτοί οι άνθρωποι δεν ήταν δυνατόν να παραμείνουν στην πόλη χωρίς τις στοιχειώδες ανάγκες σε τροφή, νερό, βασικές ανάγκες υγιεινής και ασφάλειας, αντιμετωπίζοντας καθημερινά τις βιοπραγίες από τους τσέτες, κυρίως τη νύχτα. Ο Μουσταφά Κεμάλ ζήτησε να μην υπάρχει καμία ελληνική σημαία στα πλοία, διότι αυτό θα εξόργιζε τους Τούρκους. Επίσης, κανένα πλοίο δεν θα έδαινε στην αποβάθρα και κανένας άνδρας ηλικίας 18 ως 45 ετών δεν θα έφευγε μήπως καταταγούν σε νέο στρατό εισβολής. Αυτό αφορά κυρίως άνδρες και με τους πατεράδες τους, μικρασιάτες, ως Οθωμανοί πολίτες, αυτοί που είχαν καταταγεί ως εθελοντές στο ελληνικό στρατό από το 1919 ως το 1922 και υπολογίζονται σε μερικές δεκάδες χιλιάδες. Οι άνδρες θα πήγαιναν σε στρατόπεδο συγκέντρωσης για την αποκατάσταση ζημιών του πολέμου, τα γνωστά τάγματα εργασίας, αμελέτα μπουρού, όπου ελάχιστοι γύριζαν ζωντανοί, όπως μας διηγείται ο Ιας Βενέζης, και τα οποία ήταν γνωστά στους Μικρασιάτες ήδη από τον πρώτο διωγμό το 1914, που οργανώθηκαν με τη βοήθεια των Γερμανών στρατιωτικών συμβούλων και δι του περίφημου στρατηγού Λίμαν Φον Σάντερς, για τον οποίο θα κάνουμε ένα ξεχωριστό επεισόδιο. Ο Τζένινγκς αποδέχτηκε θέλοντας και μη τη συμφωνία, άφησε το αυτοκίνητό του στο λιμάνι και πήγε στο πολεμικό πλοίο Edsall, από τον καπετάνιο του οποίου, τον Πάουελ, ζήτησε και έλαβε μία άκατο με Αμερικανό πηδαλιούχο. Καταρχήν πήγε στο γαλλικό εμπορικό πλοίο Pierre Loti, το οποίο διέθετε άφθονο χώρο για τη μεταφορά προσφύγων. Ο Γάλλος καπετάνιος αρνήθηκε. Μετά πήγε σε ένα ιταλικό πλοίο, το Κωνσταντινούπολης. Ο καπετάνιος του Κωνσταντινούπολης δέχτηκε να μεταφέρει 2.000 άτομα έναντι αμοιβής 5.000 λιρών για τους πρόσφυγες και 1.000 λιρών για τον ίδιο. Ο Τζένινγκς, ένας άνθρωπος ρεαλιστής, πλήρωσε από την τσέπη του και φόρτωσε 2.000 γυναικόπαιδα και ηλικιωμένους, αφού έλαβε άδεια από τις τουρκικές αρχές και τον Ιταλό πρόξενο και απέπλευσε με τη συνοδεία αμερικανικού αντιτορπιλικού για τη Μυτιλήνη. Λίγο πριν φύγει, ο Πάουελ τον πληροφόρησε ότι έλαβε τελικά την πολυπόθητη άδεια από τον Μουσταφά Κεμάλ για ελληνικά πλοία να εισέλθουν στο λιμάνι της Σμύρνης. Επίσης, του έδωσε 2 έγγραφα. Το ένα για να αποβιβάσει τους πρόσφυγες υπό την αιγίδα του Ερυθρού Σταυρού και με το άλλο τον εξουσιοδοτούσε να ενεργήσει όπως αυτός θα έκρινε σε περίπτωση έκτακτης ανάγκης. Φτάνοντας στη Μυτιλήνη, ο Τζένινγκς είδε ότι ο κύριος όγκος του στόλου που μετέφερε τον ελληνικό στρατό ήταν εκεί. Κάνοντας χρήση του δεύτερου εγγράφου, επισκέφθηκε τον στρατηγό Φράγκου, διοικητή στρατιάς και πλοίων, και τον ρώτησε αν τα πλοία αυτά μπορούσαν να σταλούν στη Σμύρνη για να σώσουν τον κόσμο. Ο στρατηγός ήθελε να στείλει 6 πλοία με την προϋπόθεση να έχει γραπτή εγγύηση ότι θα προστατευτούν και ότι θα επιστρέψουν. Ο Τζένινγκς επέστρεψε αμέσως στη Σμύρνη και αφού έλαβε γραπτή δήλωση του Πάουελ, επέστρεψε με αυτή στον Φράγκου στη Μυτιλήνη. Ο Φράγκου διάβασε το έγγραφο του Τζένινγκς, αλλά απάντησε ότι υπήρχε κίνδυνος οι Τούρκοι να καταλάβουν τα πλοία και να αποβιβαστούν στη Χίο και τη Μυτιλήνη. Ο Τζένινγκς υποσχέθηκε ότι θα συνόδευε ο ίδιος τα πλοία στην είσοδο και έξοδο από το λιμάνι, αλλά αυτό δεν φάνηκε να ήταν αρκετό. Παράλληλα,
ετοιμαζόταν πραξικόπημα των στρατιωτικών, στο οποίο ο Φράγκου συμμετείχε και το οποίο έγινε 4 ημέρες αργότερα. Βγαίνοντας πολύ πρωί στο λιμάνι, ο Τζένινγκς, απογοητευμένος και εξοργισμένος με τον Φράγκου, είδε να εισέρχεται ένα ελληνικό πολεμικό πλοίο, το Κιλκής. Ο Τζένινγκς βρήκε τον Έλληνα κυβερνήτη Ιωάννη Θεοφανίδη, ο οποίος ήταν πρόθυμος να βοηθήσει, ακόμα και αν ένας ανώτερός του είχε απορρίψει το σχέδιο του Τζένινγκς. Έγραψαν μαζί ένα μήνυμα που εστάλει κωδικοποιημένο στις αρχές στην Αθήνα. Το μήνυμα έλεγε: «Εν ονόματι του ανθρωπισμού αποστήλατε άνευ καθυστερήσεως 20 σκάφη ευρισκόμενα εδώ και αδρανούντα για να παραλάβουν λιμοκτονούντας Έλληνες πρόσφυγες εξ Σμύρνης». Η απάντηση ήταν ποιος είναι αυτός και τι θέλει. Ο Τζένινγκς απάντησε ότι ήταν ο πρόεδρος της Αμερικανικής Επιτροπής Περίθαλψης στη Μυτιλήνη. Η πρώτη απάντηση ήταν ότι ο πρωθυπουργός κοιμάται. Ο Τζένινγκς απέτησε να τον ξυπνήσουν. Το επόμενο μήνυμα έλεγε ότι ο πρωθυπουργός είχε να συγκαλέσει Υπουργικό Συμβούλιο και ρωτούσαν ποια προστασία προσέφερε στα ελληνικά πλοία. Ο Τζένινγκς απάντησε ότι αμερικανικά πολεμικά θα τα προστάτευαν στην είσοδο και έξοδο από τη Σμύρνη. Ο Τζένινγκς ρωτήθηκε εκ νέου αν τα αμερικανικά αντιτορπιλικά θα προστατεύσουν τα πλοία εάν οι Τούρκοι προσπαθήσουν να τα καταλάβουν. Ο Τζένινγκς μπορούσε να μην εγγυηθεί, αλλά απάντησε υπεκφεύγοντας. Καθόλου χρόνος για συζήτηση λεπτομεριών. Οι παρεχόμενες εγγυήσεις θα πρέπει να θεωρηθούν ικανοποιητικές. Τέλος, ο Πρωθυπουργός και το Υπουργικό Συμβούλιο απάντησαν ότι κανένα πλοίο δεν μπορούσε να πάει στη Σμύρνη. Στις 4 τα ξημερώματα της 23ης Σεπτεμβρίου του 2022, με τις διαπραγματεύσεις στο αδιέξοδο, ο Τζένινγκς έστειλε μήνυμα στο Υπουργικό Συμβούλιο ότι αν δεν λάβει ευνοϊκή απάντηση μέχρι τις 6 το πρωί, σε 2 ώρες δηλαδή, θα τηλεγραφούσε χωρίς κώδικα, έτσι ώστε το μήνυμα να γίνει γνωστό παντού ότι η ελληνική κυβέρνηση δεν επέτρεπε ελληνικά πλοία να σώσουν Έλληνες πρόσφυγες που τους περίμενε βέβαιος θάνατος ή ακόμα χειρότερα. Ο εκβιασμός έπιασε τελικά. Λίγο πριν τις 6 ήρθε η απάντηση από την Αθήνα. Όλα τα πλοία τίθενται υπό τις διαταγές σας για να απομακρυνθούν οι πρόσφυγες από τη Σμύρνη. Ο Τζένινγκς είχε γίνει πολίτης ναύαρχος όλου του ελληνικού στόλου. Ο κυβερνήτης Θεοφανίδης συγκάλεσε συγκέντρωση των καπετάνιων των εμπορικών πλοίων στο Κιλκής, όπου τους ανακοίνωσε να ετοιμάσουν τα πλοία μέχρι τα μεσάνυχτα. Διαφορετικά θα περνούσαν αυτοδικείο με συνοπτικές διαδικασίες. 9 πλοία, τα πλοία της Συμπόνιας, απέπλευσαν τα μεσάνυχτα με τον Τζένινγκς στο προπορευόμενο Προποντής με αμερικανική σημαία. Ο στόλος συνάντησε το αμερικανικό Λόρενς, ο καπετάνιος του οποίου κάλεσε τον Τζένινγκς να συνεχίσει το ταξίδι του με αυτόν. Ο Τζένινγκς αρνήθηκε και παρέμεινε στη γέφυρα του Προποντής. Εν τω μεταξύ, με απόφαση του Μουσταφά Κεμάλ, οι Τούρκοι επιμίκυναν την προθεσμία από 7 σε 11 ημέρες. Στις 24 Σεπτεμβρίου, οι πρώτοι πρόσφυγες, ηλικιωμένοι γυναίκες και παιδιά, είχαν διασωθεί. Στις 26 Σεπτεμβρίου, ο Τζένινγκς επέστρεψε με 17 πλοία, ενώ την επόμενη Τρίτη ημέρα ήλθε και ένας μεταγωγικός στόλος ναυλωμένος από Βρετανούς. Μέχρι την 1η Οκτωβρίου του 1922, 180.000 πρόσφυγες είχαν μεταφερθεί από τη Σμύρνη. Το τελευταίο πλοίο απέπλευσε 6 ώρες πριν την εκνοή της τουρκικής διορίας. Κατόπιν ζητήθηκε διορία για άλλες 8 ημέρες, κατά τις οποίες τα ελληνικά πλοία μετέφεραν και άλλους πρόσφυγες από τα κοντινά λιμάνια, όπου περίμεναν για 2 περίπου εβδομάδες, ανεβάζοντας τον αριθμό στις 250.000. Επειδή υπήρχαν εκκλήσεις και από άλλα λιμάνια, από τη Συρία μέχρι τον Εύξηνο Πόντο,
η ελληνική κυβέρνηση, που στο μεταξύ είχε αλλάξει μετά το πραξικόπημα των στρατιωτικών, αύξησε το στόλο σε 55 πλοία, μεταφέροντας μέχρι τα τέλη Δεκεμβρίου περίπου 500.000 πρόσφυγες. Αργότερα, η ελληνική κυβέρνηση όρισε τον Τζένινγκς σαν εκπρόσωπο για τον επαναπατρισμό των αιχμαλώτων στη συνθήκη της Λοζάνης, όπως έκανε και η Τουρκία, που τον όρισε εκπρόσωπο με απόφαση του Κεμάλ, που τον εμπιστεύτηκε. Για τις υπηρεσίες του στην Ελλάδα, ο Τζένινγκς τιμήθηκε ταυτόχρονα με το υψηλότερο στρατιωτικό παράσημο, το μετάλλιο στρατιωτικής αξίας και με την υψηλότερη πολιτική διάκριση. Ήταν η πρώτη φορά στην ελληνική ιστορία που ένα πρόσωπο λάμβανε ταυτόχρονα αυτά τα δύο μετάλλια. Όταν επισκέφθηκε την Ελλάδα, οι πρόσφυγες τον αναγνώρισαν από την καμπούρα του, τον αποκαλούσαν ναύαρχο και του φιλούσαν τα χέρια. Μετέπειτα ιστορικοί έγραψαν για τη σχέση εμπιστοσύνης που αναπτύχθηκε μεταξύ του Κεμάλ και του Τζένινγκς, ο οποίος παρέμεινε στην Τουρκία και συνέχισε τη δράση του. Αργότερα επέστρεψε στην Αμερική και το 1930 δημιούργησε μαζί με άλλους, μεταξύ των οποίων ο Χούβερ και ο γνωστός ναύαρχος Μπρίστολ, για τον οποίο θα κάνουμε ξεχωριστό επεισόδιο, την οργάνωση Αμερικανοί Φίλοι της Τουρκίας, η οποία εξελίχθηκε αργότερα σε αυτό που ονομάζουμε σήμερα Τούρκο-Αμερικανικό Λόμπι. Ένας άνθρωπος που δεν προοριζόταν να παίξει κάποιο ρόλο στην ιστορία έσωσε με μια ηρωική πράξη εκατοντάδες χιλιάδες Έλληνες. Αποδεικνύεται για άλλη μια φορά ότι οι περιστάσεις κάνουν τους ήρωες. Ο Τζένινγκς, ένας κατώτερος υπάλληλος της Χριστιανικής Ένωσης Ιδέων, που τυχαία βρέθηκε στη Σμύρνη χρησιμοποιώντας δωροδοκίες, ψέματα και τελικά μια μπλόφα εκβιασμό, κατάφερε να αλλάξει το ρου της ιστορίας. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Εγγραφείτε στο κανάλι μας. Δείτε την ιστοσελίδα μας mikrasiatis.gr για το πλήρες άρθρο.